Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξω εδώ πέρα με τον φίλο μου τον Αντώνη. Θα παίξουμε το Brawl Stars. Τώρα βλέπουμε, με ρωτάει ο φίλος μου άμα βλέπει. Και είμαι εδώ πέρα με τη θεία μου και με τη μάνα μου, τώρα με ακούτε από το μικρόφωνο. Και μπαίνουμε τώρα στο Brawl Stars, όπου θα παίξουμε, εντάξει χαμηλώνουμε κιόλας, ήχο χαμηλώνουμε παιδιά. Τώρα μπαίνουμε, ωραία, εγώ τώρα έχω τον Bow, ο Αντώνης είναι ο αριστερά. Άμα θέλετε να με κάνετε φίλο με λένε Ιωνα. Έχω αυτούς τους παίκτες, πλέον έχω πάρει καινούριους, το ετοιμάζω πολύ καιρό γι' αυτό. Και σκεφτόμουν να πάρω τον κύριο Ελπρίμο. Τώρα ο Αντώνης λέει ότι κοιτάξτε το καλύτερο παίκτη του Ιωνα τον Ελπρίμο. Και εγώ λέω ότι σε όλους είναι καλό ο Ελπρίμο γιατί είναι από τους καλύτερους παίκτες. Τώρα λέμε για παίκτες, ποιους παίκτες να βάλουμε. Και περιμένουμε, βλέπει ο Αντώνης στην πίστα. Τώρα πάει και ψάχνει παίκτες. Και περιμένουμε, πολύ ωραία. Αφού είχε ετοιμάσει, κάνουμε ένα κάτι και πανηγυρόμαστε. Εντάξει, κάναμε κάτι, εντάξει, μπήκαμε. Πάμε να δούμε αν θα κερδίσουμε ή θα χάσουμε. Πείτε μας ποιος είναι ο αγαπημένος σας brawler. Ναι, εγώ Αντώνης και μία, δεν την ξέρω. Πηγαίνουμε. Και εγώ χάνω, ο Αντώνης έχει λίγη ζωή, χάνει και ο Αντώνης. Το πρώτο το χάσαμε. Σε λίγο καιρό θα πάρω και Ελπρίμο, τον έχω πάρει τώρα. Κοιτάξτε και το επόμενο βίντεο. Συγγνώμη παιδιά, χθενίζομαι. Τώρα εγώ σαν σωστός Ελπρίμο πάω και το σκοτώνω, αλλά με σκοτώνει και εκείνη. Ο Αντώνης είναι με πολλή ζωή και χάνουμε και τα δύο και σημασία το χάνουμε. Να χάσαμε, εντάξει, -2, δεν πειράζει, υγεία. Να το Αντώνης πάλι. Ξαναμπαίνουμε. Και τώρα είμαστε αποφασισμένοι να το κερδίσουμε το παιχνίδι. Και πάμε. Ξεκινάμε, παίζουμε solo τώρα. Duo, συγγνώμη. Και ξεκινάμε. Εγώ σαν σωστός Ελπρίμο. Τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε έχω πάρει πάρα πολλούς ακόμα. Και θα σας τους δείξω σε βίντεο. Κοιτάξτε όλη τη σειρά. Έχουμε part 1, part 2, part 3. Κοιτάξτε όλη τη σειρά. Θα κάνουμε αυτό το καλοκαίρι πάρα πολλά βίντεο. Μην καείς, φοβάμαι, αλλά πάμε να βουτήξουμε. Η νονά μας τώρα μας φωνάζει. Μας καλεί η δροσιά της θάλασσας και πάμε να βουτήξουμε. Και μαμά σε ένα λεπτό σταματάω να... Okay. Και τώρα έχουμε πάρει 11 και οι δύο μας. Μαμά, να μπορούμε να ξαναμπούμε. Ναι, τώρα σε ένα λεπτάκι. Και παιδιά τώρα σκοτώνουμε και αυτό να είναι. Θα το νικήσουμε και εγώ κοιτάξτε σε τι στάση έκατσα. Ωραία, μας καλεί δροσιά, ερχόμαστε. Και τώρα τελειώνουμε, μαμά, 20 δευτερόλεπτα. Και τώρα, παιδιά, να έχετε μια καλή μέρα και να μας γράψετε τι ώρα το βλέπετε και τον αγαπημένο σας brawler. Τα λέμε παιδιά, γεια σας.